Πολύ καλά. Για πάρε με. Πώς το λέει, καμάρι. Τι είναι ρε? Τώρα αυτός είναι τρελαμένος, δεν πήρεξε κιόλας. Το βγάλεις έτσι. Περίμενε Νίκο. Να δείξουμε και λεμά. Γιατί τι έχετε? Θα δείξετε λεμά, αμυγδαλές. Για πάρε, το καμάρι. Ναι. Πάρε και λίγο φάτο που είναι όμορφος. Το πήρα, έτοιμος. Όπα. Κλείστονα. Πήρες. Εντάξει, ναι. Τα φέτος, γαμημένα. Καλύτερο άλλο. Γιατί μας το πούλησε ο Σάββας 150.000 Γιώργο? Δεν θα μας χωρίς έτσι, δεν μας το κάνει. Γιατί, μας αγαπάει, είμαστε παιδιά του. Παιδιά είναι, γιατί να κάνετε υποθέσεις. Ένας γιατρός άμα έρθει και του πάρει δείγμα τελείως.